στο σημερινό βίντεο παίζουμε Brookhaven. Είμαι μαζί με 3 φίλους μου, τον Ανδρέα, μίλα, τον Σόφο και τον Θεόδωρο. Το Θεόδωρο λογικά είδατε το και από το προηγούμενο μας βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ο καθένας, για να ξέρετε απλά, έχουμε 3 πάρα πολλά απλούς κανόνες. Για σας που το λαλώ, ακούτε. Ο καθένας έχει το ξεχωριστό του σπίτι. Βασικά, όχι ακριβώς. Και δεν σου πω να είναι αυτοκίνητο ρε πλάκες που θα τώρα. Ρε, εν το όνομα σου που γράφει, εν είμαι πλάκας. Ρε, είσαι παλαβός ρε. Ρε, έλα πίσω, να πω τους κανόνες, αρκέψα εμπά τώρα. Τελειώνε. Το λοιπόν, ακούτε. Το λοιπόν, απλά για να ξέρετε. Ο Θεόδωρος για τον ΠΑΠ 72 είναι το παιδί. Ο Στίβ, που να τον αποκαλούμε Στίβ, είναι ο μεγάλος αδερφός. Ο Άντριου, έτσι να το φωνάζουμε, άμα μπαίνει. Να σας δείξω ασκήνητους πρώτα. Ελάτε όλοι να με τούτος είναι ο Στίβ, για να ξέρετε. Τούτος, είπαμε, είναι ο μικρός γιος. Τούτος εξένος. Τούτος ζαμέ, έναν ΠΑΠ 72, να το λαλούμε Θεομάμμα. Είναι πάρα πολλά περίεργο όνομα, ξέρετε. Τούτο είναι η μάνα και καλά. Εγώ, τούτο είναι το skin μου απλά για να ξέρετε. Στο Brookhaven μόνο. Και λαλούμε, κανονικά είμαι ο μεγάλος γιος. Ναι, και είμαι ο μεγάλος γιος. Και ο Ανδρέας είναι ο παπάς, είναι η μάμα στο βίντεο, επειδή η ηλίθια η μάνα είχε κάτι και δεν μπορούσε να μπει Roblox σήμερα. Το λοιπόν, ο Ανδρέα είναι τόσο λαλούν, εσύ είσαι. Άντριου. Οκ. Ο Άντριου είναι ο παπάς και είναι ο μόνος πες σήμερα. Οι κανόνες είναι μόνο ο Ανδρέας κάνει σπίτι και ο μεγάλος γιος. Ο Θεόδωρος που ΠΑΠ 70 δεν θα κάνει σπίτι, δεν θα πάει καλά. Είναι μας πρόβλημα αλήθεια, λέει και να και όπλο, να σε πιστόβολη, εγώ προειδοποίησα. Τελειώνε ρε, πώς κάνουμε και bullying. Να μας περιμένει. Ρε, μάζεψε το μωρό σου ρε. Άντρεα, μάζεψε το μωρό σου. Να ανοίξω το καλό παράδειγμα στα παιδιά. Τελειώνε ρε, τελειώνε, βάστο, τελειώνουμε. Πάμε ρε Θεόδωρε. Τι πάμε ρε, τελειώνε ρε. Έρχεται. Πάω να φάρω η κάρτα. Ρε, τα πάτε καλά ως πάπας, κανονίστε. Ρε, κι όπλο να κανόνισε, πού είσαι εσύ. Το λοιπόν, εσύ είσαι ο μητσής αδερφός, αν που κάνει ο μεγάλος αδερφός και προσέχωσε. Εντύχηκα καθαρίστρια. Τελειώνε ρε, έλα πίσω. Αγγέλα, εγώ ανοίξω το καλό παράδειγμα στα παιδιά. Το λοιπόν, μόνον εγώ και ο Άντριου κάνουμε σπίτι επειδή είμαι ο μεγάλος αδερφός και ο Άντριου είναι ο παπάς. Ρε, υποτίθεται εσύ να δεις το καλό παράδειγμα, πού είσαι ρε. Παπα, πού είσαι εσύ. Το λοιπόν πιάνω αυτοκίνητο αμέσως, κανονίστε. Wait up. Να πιάω το πιο καλό αυτοκίνητο που σας αξίζει. Αστυνομικό τμήμα. Ρε που πάεις ρε. Βάλω αλάρμ διάφορα. Λοιπόν, max ταχύτητα. Έλα Θεόδωρε, κάνε αυτοκίνητο. Το λοιπόν, πού είναι ο Θεόδωρος. Πού είναι ο ΠΑΠ. Το λοιπόν, μαζευκούμαστε κάπου. Πιένουμε κάπου να κάνουμε σπίτι, οκ. Μπορώ να κάνω κι εγώ. Όχι, εσύ είσαι παιδί. Δεν ρώτησα. Το λοιπόν, έφτασε το ατάχτο παιδί, να, κανονίσε. Έκανα σπίτι. Το λοιπόν, ενώ βάλω δίπλα από το δικό σου. Δεν μπορείς. Τι είναι τούτο. Μπορώ και θα το κάνω. Go, go, go. Μπρο, πού είσαστε. Ο άλλος τον... Βρίσκεις πανταρόνα μου.
Ο μπρο έκαμε σπίτι. Πού είναι η Πάω να σπίτι φέρω μας. πάω να φέρω το σόφο να περάσουμε ζωάρα. Πάει, μπάκα. Θεόδωρο. Μα, μπάκα. Ο μπρο έκαμε ένα αστυνομικό τμήμα. Ήβρες το, είναι αστυνομικό τμήμα. Μες το αστυνομικό τμήμα μου. Πού είναι το αστυνομικό τμήμα. Κάνει Όχι το φράπες. λόγο. Είμαι στο περκεράδικο. Τι να βάλουμε. Οκ, Ο μπρο στο μπερκεράδικο. Ρε είσαι ο μητσής αδερφός να μου κάνεις στο μπερκεράδικο. Να φάω. Είναι εσένα μου να φάω, να σε σουβλήσω. Να σε σουβλήσω. Έκλεψα την τράπεζα, έρχομαι Τι μαζί σου έχει να σόφο. τραμπάρω. Να πει, ρε εσύ τι ρε πάπα εσύ να που κάνεις ακριβώς τσιμάσαι. Ο μπρο έκλεψε την τράπεζα και εσένα πήρες είδηση. Βασικά βοήθησε με. Ρε, ποιος σε βοήθησε, ο παπάς. Εσύ τι να κάνεις. Παπα σκότωσε τον. Τα που... Έλα σόφο. Μη κατα... Ρε, εγώ είμαι ο μεγάλος αδερφός, δεν κατάλαβες. Ναι και ο παπάς είναι ο Ανδρέας, ο πολύ να σε σφάξει. Μα εσύ είσαι τόσο μητσής. Να μου πες για μένα ρε. Σκάτω μωρό, μπράβο και μπιφ. Να σας ευρώ ούλους με τα αυτοκινητάρα μου. Πάμε να κάνουμε την τράπεζα πάλι. Μα κάνει να Μπα- μπαλώ. μπρα- Ρε, έρχομαι, σας κανονίστε με το αστυνομικό αυτοκινητάρα μου. Ρε πρέπει να... Ρε Ανδρέα που ήβρες την κάρτα. Άντεξε. Τι έχω την ώρα που είσαστε. Το λοιπόν που είσαστε, έρχομαι. Κάπου μαγικά. Πεθανάτε. Αυτής εσύ ποτέ. Να δεις. Θεόδωρε, έλα, έχω την. Ανδρέα που είσαστε, ενώ παπά που είσαστε, Είμαστε στην τράπεζα. κάτσε πάνω. Έλα, γρήγορα εδώ που το μας έχω την κάρτα. Ρε, εσύ είσαι ο παπάς ρε βλάκα. Ω, όλες βρίζει ρε. Έλα, Θεόδωρε. Ναι. Έρχομαι ρε, απλά κατά λάθος έγινα... Ο τίμητος... Το λοιπόν πάω να βρω την τράπεζα. Πέντε ώρες σου. Παπάς ρε. Ρε, εσύ είσαι ο παπάς, τι δεν καταλάβεις. Όχι, ενώ έλα. Τι έλα ρε, εσύ είσαι ο παπάς. Αποκτήσα shotgun. Μπρο, αποκτήσες. Αποκτήσα shotgun. Εντάξει, αλλάσουμε ρόλους, βαρέθηκα. Είμαι το μιτσίν παιδί, βαρέθηκα καμώ λίγο να τον παπά. Όχι, εγώ είμαι πιο μητσής, οκ. Εσύ είσαι ο πιο παλαβός, αφού ήδη κάνεις βλακίες του νου σου. Ο παπάς μην ίσκει παπάς και κανόνις θα κάνεις τη δουλειά σου. Έλα πάμε η καραμπίνα, έπια καραμπίνα. Πάμε όλοι σπίτι του πιο μιτσί που κανονικά δεν θα πρέπει να έχει και να κάτσει πάνω τώρα. Ενώ κάνουν πάνω από δικό μου. Προχώρα ρε. Τα λοιπόν, εμποδά που είναι νομίζω. Έκατσα πάνω. Φύγε ρε πάει γι' αυτό. Το λοιπόν. Πάμε να βρούμε τα αυτό. Πού μπήκα ρε. Το σπιτάκι μου. Έλα το εκεί μέσα. Περίμενε, είναι κατάλαβε νο μπρο. Μπέτε όλοι να μην έρθει ο άγγελος. Μπέτε όλοι. Τώρα. Κάμω teleport. Ειδώνω. Τώρα να δούμε που είναι ο μπρο τώρα. Εγώ πάω να τον πυροβολώ. Αχα, σούρε να δει. Εγώ να προσπαθήσω να φύγω από το σπίτι μου. Παπα, ρε παπά. Όπα ρε, σκήκα απ' έξω. Έλα μπε. Πόσο παπά. αυτά. Ρε, άγγελε. Ναι. Πάμε λίγο να σου δείξω ένα μύθο. Εκλειδώσατε με. Ρε, τι έχω και ο σώμα εμπάνκα ρε. Ανοίγω την πόρτα. Θεόδωρα, άνοιξε τις πόρτες. Ανοίγω ρε. Εμπάνκα Άνοιξα. ρε, Μαρκόφος. Hey guys! Ρε άγγελε, κλειδώνω μέσα για μένα. Ω, είμαι έξω! Είμαι έξω! Είμαι έξω! Άγγελε, έλα πάμε να σου δείξω ένα μύθο. Μα εννοείται είμαι έξω ρε, μα γίνεται! Έλα ρε άγγελε, έλα. Ρε, μα είμαι έξω ρε, αφού... Ναι, να σου δείξω ένα μύθο. Έλα να σου δείξω έναν ωραίο μύθο. Μάλακα, είμαι μέσα, ξέρεις το είναι. Και απλά επειδή από τον 37ο όροφο και ήρθα στα καταστήματα. Πού είσαι τώρα. Σίγουρα όχι σπίτι σου, πάντως. Τούτο είναι το μόνο σίγουρο. Όχι, όντως δεν είμαι σπίτι σου. Πού είσαι. Δαμέ είμαι.
Get out! Μπε μέσα, μπε μέσα. Οκ, εγώ είμαι ο μεγάλος αδερφός, κάνω βλακίες μαζί με ο Μιτσί, να ξέρετε. Όχι. Ναι. Φύγε, κατέβα. Να την πάρω κάτω. Πάμε να κάνουμε bankroll κάποια αντρά. Πάπα, εσύ δεν άκουσες τίποτε, α? Ποιος είναι ο Πάπας? Ο Ανδρέας. Έφαμε μάμα. Να είσαι ήδη. Απόκτησα σπίτι. Το λοιπόν τα παιδιά όλα κάνουν βλακίες, ο παπάς προσπαθεί να τα κάνει να παραιτήσουν. Ο μεγάλος αδερφός κάποιες φορές είναι καλός, κάποιες φορές κάνει βλακίες. Μετά να έρθω να σου το κλέψω. Όχι. Ναι, να έρθω μαζί του. Άντε ρε. Να δεις. Εντάξει, πυροβολός έχει έντα. Άγγελα, ακολούθαμε. Α, ξέρω τον Μίχο. Έλα ρε, τελειώνε. Εσένα εγώ είμαι ήδη πάνω. Α, δα μέσα, ξέρω να μονάχα. Ξέρω τι είναι να κάνεις. Ρε, κουβαλώ πιστόλι να με ξαναβρήσεις, κάτσε πάνω. Ούτε να, ήρθα την πάτση, κάτσε πάνω. Να μπουρτάμε δάμε τώρα. Έκαναμε το βιβλίο, ελάτε πάνω στη βιβλιοθήκη. Α, ναι, ξέρω το. Είδα το από Φόλτιν. Ωραία χρονιά από ποιο. Το είδα. Με το αυτοκίνητο μου. Sorry, άκουσα αυτοκίνητο, μην μοιάζει καν. Πέλε μου, δεν μπήκα μέσα, μπήκα σε έναν αστυνομικό αυτοκίνητο. Όχι, δεν μοιάζει καθόλου. Πάμε. Να σε ρε, πάτησα το Θεόδωρο. Πάμε. Περιμένετε να μπω μέσα ρε βλάκες. Ρε, βλάκα, ρε, αικάτε με πίσω ρε ηλίθιοι. Α, κάτσα πίσω. Να πυροβολώ που πίσω εγώ. Ρε, εγώ ξαπλάρω. Κάνουμε kidnap. Να σε κάνουμε εμείς kidnap. Κάτσε πάνω. Κάνουμε kidnap. Ρε, πήγαμε μες στο φορτηγό του σόφου. Α, εκείνο δεν πήγα. Ξαπλάρω εγώ. Περίμενε ρε, άις με από μέσα ρε αμαρτωλέ. Δάμε λιμουζίνα ρε, τι είναι τούτο. Σοφός μέσα. Εκείνος σοφός μέσα. Εγώ είμαι με έναν άλλο. Ρε, ομπρό πια λιμουζίνα, τι στο καλό. Εν τον κάτω μου τούτο, φύγετε όλοι. Είμαι ήδη μέσα ρε βλάκα. Και ο πυροβολός ήταν το βλάκα. Άντε στείλαμε σε έξω. Να φέρω την αστυνομία, να. Ρε, άνοιξετε. Οκ, να δεις. Να πιάω το πάρα πολλά καινούρκα αυτοκίνητο μου και να έρθω. Γιατί δεν προχωρά του τη βλακεία. Ρε, μπατέ μου το αυτοκίνητο δεν προχωρά. Εσύ τίποτα θέμα, sorry. Σκάσε. Εν έρθει κανένας στο σπίτι μου. Α, επιτέλους. Το λοιπόν, πάω να ακολουθήσω τη λιμουζίνα παρεμπιπτόντως. Βασικά πού είσαι. Εγώ. Ναι. Σίγουρα θα σε κάνουμε bankrupt τώρα που σκεφτούμε. Καθόλου. Σους. Ναι, πού είσαι. Ωραίο σπιτά. Να σε έβρω, μην αγχώνεσαι. Κι εγώ είμαι σπίτι του Ζόφου τώρα. Ναι ρε. Απευθείας. Πού είναι το σπίτι σου, Σοφό? Ναι, κάμουν ακόμα. Τι ωραίος τόπος τώρα. Νομίζεις. Αφού δεν το βρίσκω πουθενά. Ωπα ρε σπιταρόνα. Ήρθα, γεια Σοφό. Σόφο εν τέλειον το σπίτι σου, σίγουρα είμαι στο δικό σου. Ρε, Άγγελε, είναι το δικό σου. Μα εν του δώσω αφού το δικό σου. Ναι, το τον ούλο. Πώς βάλεις το σπίτι σε φωτιά. Θα με φτιάχτηκε ο αδερφός μου, ο Άγγελος. Σκάσε. Σοφό, Σπου, τελειότητα. Εντάξει πάρε. Ξαδερφή μου, γιατί ξαδερφή μου. Θυμάμαι. Οπλάρες, πιστόλια. Α, δεν μπορείς να πιάσεις. Fuck. Είμαι hacker τώρα. Access grande ή τέτοιες. Ρε, ακολούθα. Οκ, σίγουρα είναι hackara του σερβερ σου. No. Ψάχνω κάτω. Τι να Έλα κάνω. πάμε πάνω. Anyway, πάμε σπίτι του Σόφου τώρα. να μου δείξεις το σπίτι σου. Κι άμε που είναι το αεροδρόμιο. Άντε ρε Θεοδόρ. Μπορεί και να σου καθαρίσω λίγο τα πράγματα. Μπορεί να σου χαλάσω όλο το σύστημα. Φοβόσαι. Ναι ρε, ναι, θα κάνω. Έλα. Τέλειος. Είναι ο τόπος σου. Δίπλα μου ένα αεροδρόμιο. Σίγουρα είναι ήρθα, μπαρείς. Έλα. Πού είναι το αεροδρόμιο. Ναι, σίγουρα είναι ήρθα σπίτι του Σόφου τώρα όντως. Τι είναι τούτος ο τόπος, να σπάσουμε κάτι. Τίποτα δεν σπάσα, αλλά μέσα είναι τέλεια, είναι τελειότητα.
Αφού το ξέρει μπορείς καν να σπάσεις. Έσπασα, έντα με πιστεύεις. Σόφο που είναι το χρηματοκιβωτίο σου που Απορία μου. Έλα, ακολούθα. Ναι, τελειότητα. Είμαι Έλα στον στην πρώτο νόμο. είσοδο. Τι έκαμα δάμε. Οκ, ακόμα. Πάω να δω. Ας γάω ρέξει. Οκ, Έπεσα. ήρθα. Μπρρρρ. Πού είσαι? Μαλάκα. Είμαι έξω. Οκ. Γιατί δεν ανεβαίνω. Δάει, αγοράσα άλλο σπίτι. Οκ. Αφού Φεύγω. να είσαι. Δεν είμαι για μένα. Ξέρω τι έκανα. Και ένα άλλο. Όχι, αφού να είσαι. Καμωσκή. Ρε πέ μου πού είναι το χρηματοκιβώτιο να δω. Ομπρο. Ρε είναι ολοφάνερο να θέλεις να κάνεις μπάγκρο, απλά σιώπα. Αφού δεν μπορούμε καν να κάνουμε μπράγκα. Όχι ρε καθόλου. Φώτης είναι. Ναι είμαι καθαρίστρια εγώ εννοείται. Είμαι καθαρίστρια. Και εγώ ήρθα απλά να κλέψω για πράγματα. Εσύ σιώπα. Σας ολιά. Ακολουθώ σε επειδή λογικά έμαθες που είναι το χρηματοκιβώτιο. Ναι είμαι καθαρίστρια. Ρε, πού είναι το σπίτι Να σου? που το... Μπρο βάλε μπόμπα. Τέλειωνε ρε προχώρα. Όπα ρε, τι είναι τούτο. Ρε βρε τα backrooms όμπρο, τι είναι τούτο. Αχ, ωραία. Όμπρο βρε τα back. Ακολούθαμε. Έλα πίσω. Όμπρο βρε τα... Περίμενε, έχει backrooms να μην έχω ιδέα. Εγώ είμαι στα backrooms του σόφου. Και εγώ. Wait. Ναι, ναι. Πού είναι το σπίτι του Σόφου? Μάλακα πες. Τίποτε. Τίποτε, είμαστε σε ένα μυστικό τόπο που μην καταφέρω να ανεβώ. Α, πάτησε το. Κατεβαίνω. Τι. Φύγαμε απλά. Ρε Άγγελε. Ναι, σίγουρα δεν κάνουμε backrooms από το σπίτι σου, είμαστε πολλά καλά παιδάκια. Ναι, ρε πούμε. Όχ. Εντάδαμε που ήρθαμε, είναι το εσύ που είσαι στο σπίτι, δεν μπορείς να κατευθείς. Ωραία. Σιραγοντεύρα. Ρε, πού είσαστε, please, σπίτι? Μα ανέβηκες. Εγώ έφυγα. Βλάκα. Τίποτε δεν έκανα, απλά δεν ξέρω τι ήταν. Ανέκει your tool first, τώρα κατάλαβα. Άρα μπορώ να ανεβώ τώρα. Ρε, πού είσαστε, please, σπίτι μου? Μες στο Θεόδωρο, Όχι μέσα. Wait ρε. Ρε, βγάλει μας πόξο ρε βλάκα. Νομίζω κατάλαβα που είσαι. Γιατί μιλάς τόσο άσχημα. Ναι, αμαρτία. Ρε σοφ, άλλαξε λίγο σπίτι. Ελικόπτερ, α, δεν μπορώ. Σοφό, ναι, πρέπει να αλλάξεις σπίτι και να βάλεις κανονικό σπίτι, ένα αμαρτία να μου κάνεις. Γιατί ξέρετε που είμαι. Τι θέλω να ξέρω. Δεν θέλω να ξέρω καν. Ναι, καινούργιο σπίτι. Έλα, έβρε με ρε. Όχι, είναι για τούτον που... Είναι για σοφό που λάλλω. Μόνο εκείνοι που θεωρούν το βίντεο με να καταλάβουν. Ούψ, είσαι λάθος κουμπί. Είναι που θα με πούν μπαίνεις. Άγγελε! Είναι ο Άγγελος, είναι ο Θεόδωρος, δεν κατάλαβες καλά. Ντάλλος αν... Φώτα. Εκλείσαν τα φώτα. Όχι ρε, ανοίξαν. Α, επιτέλους ενώ ευκήκα. Τι Ρε ωραίο. σοφ, άλλαξε σπίτι. What the f... Κάμες με μπαντ. Ρε, έκαμες με μπαντ ρε αμαρτώλε. Κάμε με unband. Κάμε με unband ρε σκάτω αμαρτώλε. Blues! Ντα, αν με κάμεις unband, να πάμε να κλέψουμε το σόφο μαζί μου. Μα είναι τέλος... Τίποτε. Κάμε με. Πιένεις Άκουμε απλά. Πιένεις έξω και εσύ είσαι να αλλάξεις το σπίτι σου. Πιένε έξω. Άτε. Τι κάνετε τόση ώρα με το Θεόδωρο γιατί ψάχνα σας και σας έβρισα. Προσπαθούμε να ληστέψουμε το σόφο, αλλά δεν μπορούμε. Τώρα κάμε με unband. Έλα, μπράβο. Άτε, κάμε με unband. Έναν άλλο. Αν ένα άλλο σόφα να κάνουμε πάλι. Τέλειωνε! Συμφέρει σου. Να κάνουμε bankrupt ή το Σόφο ή το Θεόδωρο. Μην ακίνητος! Ρε σόφα, άλλαξε σπίτι. Πώς. Άντε. Όπως το επίσης να κάνεις τώρα. Α, yes. Μπαίνω να δω λίγο το σπίτι σου και μετά πιένουμε. Ξεκλείως το. Κλείως το. Το κλέψει ρε Άντρεα. Σιώπα, θα το κλέψω.
Τέλειωνε. λεπτό να ετοιμάσω τα πιστόγια μου. Τέλειωνε ρε ξυκλίος το που να ετοιμάσεις τα πιστόγια σου. Είμαι καθαρίστρια. Ήρθα να σου καθαρίσω το σπιτάκι. Τέλειωνε ρε, άνοιξε. Good boy. Έσο φάλαξες το. Ήρθα να καθαρίσω τα σπιτάκια σου. Το σπιτάκι σου. Έσο φάλαξε το σπίτι σου. Να πάω να πιάω κάπου που δεν θα ξέρει κανένας. Αν Αχα. να πάεις αλλού, να κάνεις το σπίτι Να, σου. να, να, να. Δεν θα ξέρει κανένας. Οκ, συμφωνώ. Σίγουρα θα το βρω. Ναι, κανένας δεν θα το ξέρει. Μιλούμε... No one. Εγώ γιατί να το βρω σε 5 seconds ρε. Πες μου όταν αλλάξεις σόφο. Σου λέω εγώ γιατί... Εν αλλάξεις ακόμα. Τι ωραίο σπιτάκι. Αφού είμαι μέσα στο σπίτι σου. Και δεν προσπαθώ να κλέψω. Άρε φύγαμε, πάμε να κλέψουμε το σπίτι του Σόφου. Ψάχνω εγώ ακόμα. Ναι, κι εγώ. Πού είσαι, Άγγελε? Είμαι δαμέ που ψάχνει σπίτι. Διάγραψε το σπίτι σου και πήγαινε εκεί το φακό. Άκουμε. Όχι, απλά κάμε το. Και πήγαινε εκεί το φακό. Ψάχνω. Το δικό μου του Θεόδωρου. Του Σόφου εν έχει απλά σπίτι, εν και κάμε σπίτι. Όχι. Εν έκαμε σπίτι καν. Εν έκαμε καν. Εντάξει, εγώ κάμε καθαρίστηρα και απλά... Τέλος πάντων. Εν αλλάξεις. Επήρε φωτιά. Ξέρω πως το κάνεις, κόμποκλα. Όχι το πας στη shop. Να το περάσει. Ρε να αλλάξεις το σπίτι σου. Όχι. Γιατί? Επειδή να μου το τραμπάρετε. Εντάξει, τούτον μπορούν. Έπια το όλα από μέσα. Είμαι πλούσιος τώρα. Άντε ρε, θα σου το τραμπάρουμε, please. Θα αλλάξω. Μαλά, τι είναι... Καλά. Ναι, τι τελειότητα, εν είμαι δάμε, εκλείωσε με ο Ανδρέας. Εκλείωσε με μες στα χρηματοκιβώτιον του. Ο μπρο εκλείωσε με μες στο χρηματοκιβώτιον του και δεν ξέρει τα άλλο ζάμπι. Μέσα. Ρε, εκλείωσε με μες στο χρηματοκιβώτιον σου ρε βλάκα. Πώς κέρδεις που ήταν μέσα? Ρε, έκλειψε σου τα όλα ρε Ανδρέα. Εν ξέρω ρε, μα είναι τέλος μπαίνεις ρε, γίνεται. Πρέπει να πατήσεις το painting άλλο 2 φορές. Άλλο μια και 2. Ξανά. Μπράβο ρε, μιλούμε τώρα, δεν μπορώ να φύγω. Ρε, Ανδρέα, Έκαμε με μπάντον μπρο, πάλι. ρε, σου φάλαξε σπίτι. Ρε, γιατί με έκαμες μπάντ. Επειδή πήρα να κλείσεις το χρηματοκιβώτιο. Αφού δεν μπορώ καν. Μπορεί. Να, πάμε να ληστέψουμε τον Θεοδόρο. Τίποτε δεν άκουσες εσύ. Να. Μπήκατε μέσα. Ω, είμαστε μπόξο. Οκ. Αμαρτία ρε, να μπούμε μέσα ρε, μέσα στο σπιτάκι σου ρε, αμαρτία ρε. Ρε, Ανδρέα, εσύ έχεις το κλεισμένο το δικό σου σπίτι. Ναι. Το δικό σου πάντως είναι ορθά ανοιχτό και ο Άγγελος κάνει βόλτες. Εννοείται. Το ίδιο και εγώ. Εσύ ένιξε επειδή εκλείδωσα το μόλις. Άγκυρο ρέγγλι. Fuck. Τώρα μπορείτε να φύγετε. Όχι, εκλείδωσες μας μέσα, μαρτωλέ. Ναι, σίγουρα ρε, το έκανα καλά. Ναι, ρε, μια χαρά μπορούμε. Όχι ρε, δεν μπορούμε. Ρε, Ανδρέα, γιατί το άνοιξε, εντάξει όντως, γιατί το άνοιξε το σπίτι σου. Φοάσαι. Πληρώνω τώρα. Γιατί έπρεπε να το άνοιξε. Επειδή κάποιος Θεόδωρος. Έχει απόλυτο δίκαιο ρε, γιατί δεν το ανείς. Τι να κάνω ρε. Ναι, όχι ρε, θα κάνει ρε, αμαρτία ρε. Ρε Ανδρέα, όντως σου πάρω μιλώ, τι θα το κάνω. Ρε, ορκίζομαι σου ρε. Ρε, ορκίζομαι. Σε κλείδωσα. Ναι. Είδες, ήθελες να με κλέψεις. Αφού ορκίστηκα ρε. Ρε, αφού ορκίστηκα σοβαρό. Δεν υπάρχει σκάτω χρηματοκιβώτιο δά μέσα, Να. Ρε Ανδρέα, άκουμε και απλά πάντα μου την ερώτηση μου.
Πώς μπορώ να σου το κλέψω αφού ορκίστηκα σου. Εσύ ξέρω τι να ορκίσεις, οπότε... Αφού είπα σου, ρε, αφού είπα σου το. Άμα μπορώ. Καλά ρε, γιατί μπορώ να το έχω κλειδωμένο. Ρε, πού να κάνουμε το, να το κάνω. Έτσι κλείδωσε. Εγώ βάλω το απέναντι που το Θεόδωρο και εννοείται ότι να το έχω ξεκλείδωτο, ναι. Ρε, κάμε το, ρε, απλά κάμε το, ρε, γιατί όχι. Σε κλείδωσα το. Να το φτιαλέξω τούτο. Όντως, δεν είμαι κάτι, Ναι. ρε, άντε ρε. Όχι, είναι η βλαγιά του Θεόδωρου. Γύρτα ρε, ένα δάμε. Δεν τουλάχιστον ανοίξτε μου εσύ. Ξεκλείδωτα. Γιατί μου Δεν αφήνει. ξεκλείδω, Α, ρε, τα γιατί μόλις προφείο. ήρθα. Πού είσαι, εγώ σε θεωρώ καν. Σπίτι σου. Δεν είσαι Άντε, σπίτι. είναι τα σπίτι σου. Τώρα, Έλα και με το δικό σου. άντε ρε, καμίζαμε σπίτι. Ναι, Μα έχει πόρτα. ναι, Μα πού, δάμε. πού, μα, πού. Α, μα είναι τυφλό. Γιατί δεν ποια- φάει πριν. Βασικά μου από εκεί πριν. Να φάω το φαΐ σου, ρε. Καλή όρεξη. Α, ευχαριστώ. Μπρα. Εσύ Σε ήταν βλέπω. ο Ρεζίνα. Γιατί είναι όλα VIP. Συγκοινωνξέ μην έτσι κάνω, ρε. Α, για το σπίτι που VIP. Άρα, ωραία, την κρεβάτι, ρε, καληνύχτα. Κοίτα, Τι. Ναι, ρε. Άμα τζάμε, ρε, να μην νοιάζει καν. Ρε, μαμάγκο, κι αν είναι τηλέφωνο, να ξέρεις. Οκ. Μας αφήνει. Ναι, Έλα. αμέ είμαι. Μ' αφήνει να μπήκαμε με μπαντ. Ηρέμησε, ρε. Άντρεα, κάμεις με αν μπαντ ένα λεπτό. Ορκίζομαι θα ληστέψω. τι Άντε ρε, please, έλα κάνε με αν μπαντ. Έφασε να κλείδωσε. Αλλά κάνε με αν μπαντ. Ποια τα λεφτά, ποια τα λεφτά, ποια τα λεφτά. Αντρέα, κάμεις με αν μπαντ. Ρε, κλείδωσε και κάμε με αν μπαντ. Κλείδωσε και κάμε με αν μπαντ. Θεόδωρ, Κεράσω και εσύ σοκολάτα να ανοίξεις. Αντρέα, Άντρε, ποια σου τα λεφτά. έλα κάμε με αν μπαντ. Ρε, Άγγελε, ποια του τα λεφτά, έλα μία. Α, thank you. Ρε, περίμενε, Αντρέα. Good boy. Να σου δώσω και εσύ σοκολάτα, κοκακόλα και σάντουιτς. Αντρέα. Λεφτά. Ποια του τα λεφτά. Εγώ τα Να φωνέστε, ποια του τα. να του τραμπάρω, αλλά ενώ δεν θα του τραμπάρω τίποτε. Ρε, εγώ είμαι μες στο σπίτι του. Πού έχει να του τραμπάρω. Κλείδωσα τον Ανδρέα. έχω τρόπος και μπορώ να σε κλειδώσω. Αχα, sure. Υπάρχει τρόπος, αλλά σιγά μην τον ξέρεις. Ξέρω. Άμα εσύ, Άγγελε, πέ μου. Πού είναι το... Μα ο Σόφος δεν έχει σπίτι, νόμιζα είχε. Βεβαιότατα. Πού είναι το. Έφυγε το. Και μάλιστα στο σπίτι του Θεόδωρου μπορώ να βγω πανεύκολα. Εντάξει, εγώ να κάνω απλά τον τρόπο, δεν και να για σας το δείξω. Ρε, Ανδρέα, πιάσε με άμα μπορείς. Να. Αντρέα, πού το χρήμα. Νομίζω λειτουργεί, ελπίζω. Έκλεψα του το ήδη. Πού είναι να... Αφού δεν μπορείς, αφού έκλεψα το ήδη. Με κοφτεί, είπε μου, πού είναι. Εγώ απλά κλέφω έναν άλλο σπίτι τώρα, wait. Σε ένα ξένο σπίτι είναι, αλλά δεν με νοιάζει, ήβρα το. Ήβρα το, οπότε απλά ήρθα να μην κλέψω λίγο. Ήταν ανοιχτό, και απλά... What the hell? Με πάει. Free money, κυριολεκτικά απλά πιάνω λεφτά. Έκλεψα κι άλλου χρηματοδοτήριο. Δεύτερο. Να. Δεύτερο στη σειρά έκλεψα του Δαούλα. Μα είμαι rich. Επέθηκα sorry, αλλά έκλεψα δεύτερο. Ήταν τέλειο να κλέψω. Έβαλα χρηματοκιβώτιο box όπως σπίτι του Ανδρέα. Ο Άγγελο είναι του Ανδρέα. Όποιος να είναι, είναι του Θεοδόρου. Έβαλα χρηματοκιβώτιο box όπου το τούτο του Θεοδόρου και έχει free money. Free money. Τα ξαφνικά με τίποτα και ό,τι. Ρε
βρει χρηματοκιβώτιο ρε. Πού είσαστε? Κι εγώ έτσι μες στη μέση του δρόμου να βάλω μια τουαλέτα. Εγώ σε ένα ξένο σπίτι και... Εγώ απόξω από το σπίτι του Θεοδόρου να βάλω Έλα στο χρηματοκιβώτια. νοσοκομείο να... Θεόδωρε, τραμπάρα σου λεφτά, ξέρεις το, ναι. Τι? Τραμπάρα σου λεφτά, τραμπάρα σου ήδη λεφτά, ξέρεις το, ναι. Έχει χρηματοκιβώτιο μπόξο από σπίτι σου ακριβώς. Όντως. Και τώρα είναι είσαι owner του σπιτιού. Α, εκείνον είσαι, απλά κλείδωσες το. Και έφυγε τώρα. Όντως, εκλείδωσα το. Νομίζω. Εντάν μπορώ απλά να ξαναβάλω. Ρε, κάπου επία και είναι καταλελειμμένο. Ήρθα. Δεν είναι κανένα στο σπίτι μου, ανοίγω το εγώ. Αχα, δεν είναι κανένας. Πώς έβα... Περίμενε. Εγώ κλείδωσα. Μμμ, Άγγελε είσαι πόμπος. μμμ. Πάρα πολλά ρε. Περίμενε είμαι ο πιο πόμπος της γειτονιάς ρε. Καλά, δεν μας είπες. Γέλαξα, έκαμε σκάλε. Μπήκες ρε. Όχι ρε, καθόλου. Δεν μπήκα, όντως, αλλά... Δυστυχώς Εγώ δεν να μπήκα. κλείσω. Που τα τώρα εσύ. Βαρέθηκα. Ντα. Άντε, bye. Εν έχει καθόλου λεφτά από ξω από σπίτι του Θεοδωρού. Πάει σοφό. Εν έχει καθόλου χρηματοκιβωτία από ξω από σπίτι του Θεοδωρού. Μιλούμε εν έχει γωνιά χρηματοκιβωτίων εδώ μέσα. Ρε πάω toilet και έρχομαι. Αχα. Μπρα. Να δούμε τι άλλο έχει εδώ. Εγώ ένα πράγμα ξέρω ότι μπορούμε να πούμε μέσα στο σπίτι του Θεοδόρου. Πώς. Πρέπει να βρούμε τη σκάλα. Εγώ δεν γίνω που ψάχνω. Εγώ κοινό ψάχνω σε εσύ να το σε πω. Ακούμε ξέρω. Yes sir. Πάλι στη σκάλα σου. Έτω. Πάλι μια σκάλα. Άλλη σκάλα. Μπήκα μέσα. Τι λαλείς, δεν έχει chance. Έτω ρε με What the fuck. Ο πρώτος. ρε έφυγα από τη σκάλα. Τι λαλείς ρε. Πήρα. Ρε τι στο εμπόρεις. Το επιδίσα. Πώς μπήκα. Με άλλη σκάλα. Πήρα της ρε μια σκάλα μπορώ να βάλω. Πάνε έχεις το. Τέλος μπαίνεις και ολεκτικά είμαι... Ανεβαίνω Στην κορυφή. στην κορυφή. Πήρα. Περίμενε. Να είμαι προετοιμασμένος να βάλω... Ένα διπλό κρεβατού είναι έτσι, σάζει τα πράγματα. Σφούρα. Μα, έκαμε με μπάντον, μπρο. Εντά όμως ο Ανδρέας μέσα σου τον έκαμες. Αντρέα, εσύ έκαμε εσένα. Όχι. Ήρθε η ώρα να γίνεις. Ναι, εντά. Εγώ παίρνω το μοτόρι μου και φεύγω. Έλα ρε μέσα. Γεια σου Άγγελε. Γεια. Απάντα κάτι. Φυλά τα χέρια και κάτω. Μπαίνω εγώ στη μοτόρα, Ανδρέα, άδικυρο. Wait απλά, να ψάξω κάτι εδώ μέσα. Μα, έκαματε με και δυο μπαντ. Παλιόπαιδα, να δείτε σε λίγο. Άγγελε, δεν υπάρχει κόλπο, sorry. Εσάσαν τον κύριο κόλπο. Γαμώ το. Ρε, δεν μπορώ να σε κάνουν πάνε, έκανα σε ήδη νομίζω. Ναι. Α, τότε γιατί. Wait, εσύ έκαμες με. Όχι. Όχι. Οπότε έκανα σε μπαν. Ναι, έκαμε στο σίγουρα. Εννοείται ρε. Όχι, thank you. Ρε Άγγελε, thank you μου το πες. Είσαι σωτήρας. Άγγελε, κοίτα να μαθαίνεις. Α, όντως έβαλα το κρεβάτι για με. Αγιά σου Αντρέα, πώς θα πας. Μαλάκα. Καλά εσύ. Καλά. Απλά έκανα ζώα. Ναι. Ζωάρα, ναι. Ναι. Θεοδωρούλα. Κάμε τον μπαντ. Δεύτερο μπαν. Συμπάνα ρε με τώρα. Σίγουρα.
Εγώ σπονάρω του πράγματα μέσα στο σπίτι τώρα. Καθρέφτες. Ούτως. Έτσι μπορείς να μπεις ρε Άγγελε. Γαμώ το. Άντε ρε πέτε. Ρε πείτε ρε άντε ρε παιδιά. Τελειώνατε πείτε. Ναι ρε, θέλεις να μπούμε ρε, θέλεις να μπούμε. Περίμενε να βγω τηλέφωνο την αστυνομία να μας ανοίξει ρε. Εγώ είμαι αστυνομία Άγγελε. Ναι, σίγουρα ρε. Θόδωρε, please, άισαι να μπω. Σε παρακαλούμε. Σε εγκαιτεύουμε. Ρε, please, δεν θα κάνω κατίο. Να σκεφτώ. Κι ας το Gino να ακούμε. Σπίτι μου. Κι ας το Gino να ακούμε, απλά. Τι είπες? Ναι, σε έναν πουλάλο. Κυριολεκτικά εσπόναρα ούλα μου τα πράγματα από έξω από σπίτι του Θεόδωρου. Έτσι σε κλείνω το. Εμένα να με κάνει. Να πω. Φακ. Ναι, και εσένα. Αφού ναι. Όμως κάνε το Ράντρα πρώτα. Ένα λεπτό να τσεκάρω. Ένα λεπτό. Θεόδωρε, εσύ μπορείς να είσαι κλειδωμένα αν θέλεις. Κάμε μας αμπάντ. Πήγαινε στο σπίτι μου. Τι να σε πω, να σου ανοίξω. Ναι, πήγαινε στο σπίτι μου. Θεόδωρε, εμένα κλείδω, κάμε με αμπάντ, αλλά άγια κλειδωμένα απλά. Άγια κλειδωμένα, να δοκιμάσω κάτι. Οκ, έρχομαι. Τεγιάνε. Με το αυτοκίνητο. Ρε, ας το αυτοκίνητο, κάμε teleport. Να έρθω με το αυτοκίνητο. Με στυλ, Άγγελε. Yes, sir. Ονομάζεται στυλ. Αν δεις το σπίτι σου μπροστά είναι πανέμορφο ρε. Ρε πανέμορφο ρε, μιλούμε ένα αριστούργημα. Τι έπαθα. Όχι. Αυτοί. Όχι, θα να κλέψω το σπίτι του Ανδρέα. Γιατί ευκήκαμε που τα σπίτια μας. Δεν ξέρω, εσύ έφτιαξες που το δικό σου. Ευκάλε με. Τι έγινε? Τι, Εμένα. και εμένα, Έκαμε κλειστά. τι έγινε. Άγγελε. Λοιπόν, παιδιά, να πρέπει να αποχωρήσω κι εγώ. Οκ. Bye bye. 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 Καληνύχτα. Καληνύχτα. Δεν ήταν πολλά πετυχημένο το βίντεο, sorry. Για ποιους απογοητευτήκα. Αν τα πάει σκατά, να βγω κι εγώ ευκήκαν οι διούλοι. Αν τα πάει σκατά, μάλλον μπορείς να το διαγράψω αν πάει σκατά. Επειδή ένας φίλος μας δεν μπορούσε, ένας έφυγε γλύωρα, να σας πω. Άρα, bye bye.